μια οθόνη αυτό. Ο Σούπερμαν, yes! Δευτέρα δεν πάω. Και ο φίλος του. Ο Batman. Και ο Batman, ναι. Όλα καλά. Μάγκες, αν είστε καθολικοί να πάμε να παίξεις καμιά ταινία μετά. Στην νέα ταινία του Σούπερμαν. Σε φε. Όλο εφέ. Με το νου. Δείξε αυτά μετά στη μάνα μου. Τι την περιμένει την κακοκίνητη. Δεν την είπα, λέω πάω κάτω, μπορεί να κάνω. Να δεις. Γενικώς. Ναι, σωστός. Βράχτηκες. Κάνουμε μήνυση. Από Θεσσαλονίκη. Στη Δευτέρα δεν έχουμε δουλειά. Θέλω αναρωτική. Αγκαλιά με το σίδερο. Καλά είναι. Το νιώθει, μα αυτό μου αρέσει. Ρε, απορία του Άλεξ, απάντησε η δουλειά μου. Το κανάλι είναι μαλάκα, πώς το σκάψανε. Με τα χέρια υπήρχε. Μαλάκα, πότε το έφερες. Το κανάλι υπήρχε. Είναι η στερεά Ελλάδα. Η στερεά Ελλάδα πλέον. Το περάκι κανονικά είναι σαν το κόμμα. Και η Πελοπόννησος στερεά πλέον. Ναι, αλλά αυτό το πράγμα δεν υπήρχε. Αυτό υπήρχε. Από την διάταξη του κόσμου. Για πάμε Θεσσαλονίκη. Έλα Σαλονικά. Έλα Σαλονικά, αυτό ακριβώς. Σαλόνικα. Το σκέφτεσαι, έφυγες. 4, 3, 2, 1. Πέταξε. Θα κουμπίσεις τότε. Συμφωνίονται εδώ πέρα γαμάτος. Πες κάτι. Οτιδήποτε. Anything. Αυτό δεν πάρεις. Ήταν. Τράβα τη λαβή τώρα. Και ακόμα καλύτερα ήταν. Δεν σε νοιάζει τίποτα. Τίποτα. Δεν πάω και για τον κόλπο μαλάκα. Τι είναι στο πάνω, τι είναι. Μπράβο. Καλώς. Καλά, το μπλουζάκι λέει, Το μπλουζάκι πραγματοποιήθηκε. Στο μπλε μας πάνω στο μπλε. Δευτέρα γραφείο. Κάμε, σε πάσα, ωραία, θα μην πάσα. Σε ψάχνουν αυτοί τώρα.